Πάνω, θα γυρίσει αυτός, το γυριστό, γκολ! Με τον Τσίτα, ο Άρης ανοίγει το σκορ, 0-1, χάρη στο πλασέ του Τσίτα, στο 18, έπειτα από την αποτυχία να απομακρύνει η άμυνα του ΔΑΟ, η Σούδα παίρνει κεφάλι. Βλαχάκη θα σουτάρει, γκολ! Γαλανάκης μάλλον, ο Γαλανάκης 0-2. 2 γκολ σε διάστημα 2 λεπτών για τον Άρη. Αυτή τη φορά ο Γαλανάκης σκοράρει με τη σέντρα αμέσως στείλει την μπάλα και κατάφερε να τη στείλει στα δίχτυα. Τσίτας αμέσως μπροστά στον Παπαθανασίου που γίνεται καταβλητάνης πλασάρι, ο Παπαθανασίου 0-3. 0-3, απίθανη εξέλιξη στο παιχνίδι. Ο Άρης προηγείται στο 28 με 3 γκολ πλέον διαφοράς. Αυτή του ΔΑΟ στους Αγίους Αποστόλους, Παπαθανασίου, ωραίο πλασέ πάνω από το σώμα του Ιακοιμίδη. Δοξάκι το φάουλ για τον ΔΑΟ, απευθείας η εκτέλεση πάνω στον Ρατζάκη. Απαλευελώθηκε και έδωσε κάτω στον Γαλανάκη, Γαλανάκης μπαίνει στην περιοχή, σουτάρει ο Γαλανάκης, απόκριση σε κόρνερ από τον Ιακοιμίδη. Μπράβο παιδιά, μπράβο, μπράβο! Απίστευτο γκολ. Απίθανο γκολ αυτό. Ολοκληρώνει την εικόνα της αναμέτρησης ουσιαστικά με τον Γαλανάκη να σουτάρει υποπίεση και να στέλνει την μπάλα στα αλήθεια του μαρμαρωμένου στη φάση αυτή η Ιακοιμίδη. 0-4 στο 85. Τα παιδιά παίξαν ίσως το καλύτερο παιχνίδι, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Δημιουργήσαν πολλές ευκαιρίες, δεν κινδυνεύσαμε σε καμία φάση πιστεύω. Εντάξει, μας βοήθησαν τα δύο πρώτα γρήγορα γκολ μέσα σε 1 λεπτό. Μετά από εκεί και πέρα κάναμε αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Εντάξει, περάσαμε δύσκολες στιγμές στο τελευταίο διάστημα. Έχει αρχίσει η ομάδα για να ξαναπαίρνει τα πάνω της. Πιστεύω ότι αν έχουμε την υγεία μας, γιατί έχουμε πολλούς τραυματισμούς, θα πάμε καλύτερα. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλές γιορτές και υγεία. Δεν ξέρω αν ήρθα στο σωστό γήπεδο σήμερα, πάντως δεν αναγνώριζα την ομάδα μας. Δυστυχώς κάναμε ένα πολύ κακό παιχνίδι. Εντάξει, όταν σε μια ενδεκάδα είναι ένα-δυο κακοί παίχτες, κάτι μπορείς να κάνεις. Όταν είναι όλοι σε τόσο άσχημη μέρα, δυστυχώς δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Σούδα ήταν πολύ καλύτερη, έβαλε 3 γρήγορα γκολ.